κάνει, δες! ChatGPT μαζί με VR, φόρεσέ το και δες! Θα πάθεις πλάκα! Ρε φίλε, έτσι σου έχω πει ότι αυτές οι ideas ChatGPT, AI δεν μ' αρέσουν. Δοκίμασέ το! Θα τρελαθείς! Είναι τέλειο! Massage simulator, ναι καλά. Για να δούμε. Δες. Πιο δεξιά, ναι. Πώς είπαμε το όνομά σου? Ναι. Μαρία, Ναι, έχω πιαστεί λίγο, ναι. Κάνω πάρα πολύ γυμναστήριο γι' αυτό. Και για πες μου, είσαι ελεύθερη? Τι κάνεις? Αηδία. Πού πάει? Μαρία, Τι? θέλεις να γίνεις γυναίκα μου? Όχι, πας καλά, μα είσαι μόνο 2 λεπτά εκεί μέσα! Είπε ναι! Τι κρατάει? Είναι αγόρι! Κάνε παιδί! Είναι αγόρι! Πας καλά! Δουλεύω 7 στα 7 για τα παιδιά μας! Δουλεύω 7 στα 7 για τα παιδιά μας! Τι δεν καταλαβαίνεις! Έχω αισθήματα! Είναι ψεύτικο! Έχω αισθήματα! Εντάξει, ξέρω, σου μίλησα άσχημα. Το καταλαβαίνω. Έχεις αισθήματα κι εσύ. Θα με συγχωρέσεις? Τι λέει? Μωρέ μου γύρισα! Τι κάνει ο Mr. Beast στο σπίτι μου! Mr. Beast! Μου είχες πει ότι ήταν φίλος σου! Νομίζεις ότι μπορείς να μου φέρεις έτσι σκύλα! Ηρέμησε ρε! Θα φωνάξεις την αστυνομία! Φωνάξε την να σε παίρνει! Όχι! Αυτή μου τα έκανε! Όχι, τα έκανε όλα αυτά! Περίμενε! Είναι ψεύτικο! Ήταν όλη μου η ζωή. Προ ήταν απλά ένα βιντεάκι, μια φωτογραφία, είναι ψεύτικο! Με μιλάς έτσι για αυτήν! Ποια? Τη Μαρία. Πού είναι? Στο cloud. Πού?